πέτα καλά. Έτσι μου πηγαίνω. Εντάξει, εγώ έκανα 3 χρόνια ακόμα στη σκηνή του. Πέτα καλά, αφού. Ένας ο μαστός. Πώς στη σκηνή, ωραίο. Κράτη μου κάνεις, μα. Πώς σε έχει εργαλεία. Αγάπησω. Θα πεις τα έκανα. Έτσι θα πω, να πεις σιγά σιγά όμορφα ωραία και θα περάσεις που το τραπέζι. Θα πάεις βασικά σε ζώο που μοιάζει πιο μεγάλος, ο Δήμος, ο κύριος Σίμωνα, ο κύριος Σίμωνα, είσαι πιο μπροστά κάσου και κοφτήμα. Εντάξει, και να σε πλουμίζεις. Οκ. Το όνομα σου, Στυλιανός. Καλησπέρα, χρονιά πολλά. Τρίγωνα καλαντά μες στη γειτονιά. Ήταν τα Χριστούγεννα την πρώτη χρονιά. Αστροφωτεινός, λαμπικιωτεινός, μήνυμα να φέρει από τον ουρανό. Τρίγωνα καλαντά σκορπίσα παντού. Κάθε σπίτι μια πολλιά του μικρού Χριστού. Χρόνια πολλά, καλή γιορτή στο Χριστούγεννα. Λάθος βάγγελ μου με κέρδισε.